Σουρωτήρι! Πειρατικό καράβι είναι τρομερό. Καπετάνιο, έχει πάνω. Καπετάνιο, το σφίχταρο τρανό. Σύντομο! Είμαστε πειρατές με το σουρωτήρι το καράβι μας! Όλα πήγαιναν μια χαρά πάνω στο σουρωτήρι. Μια νέα εργάσιμη μέρα ανέτελε για τους πειρατές. Καρέτουας, η παρτίδα είναι δικιά μου. Όσο και το καπετάν Σπίθα ονειρευόταν τις άγριες μάχες που έδινε και πολεμούσε σαν λιοντάρι. Μυρίζεις τόσο ωραία, Ζουλιέτ. Τι μέρα είναι? Θεέ μου, είναι τα γενέθλια της Ζουλιέτ. Πρέπει να της πάρω δώρο. Έχετε να προτείνετε κανένα δώρο για τη Ζουλιέτ? Λίγη κρέμα κάστανο. Ψάρι, δίδατε μου. Μία τράπουλα. Ένα πιστολάκι. Ένα πυροτέχνημα. Εσύ, φαβορίτα, καμιά ιδέα? Γιατί δεν τη ρωτά αυτή τι θα ρέθει, καπετάνιε μου? Α, δεν είναι κακή ιδέα. Προς όλα τα κόσμια το λιμάνι Μεριγκέ! Εκτός αν θέλει κανείς να καθαρίσει πατάτες! Μάλιστα, καπιτάνιο! Για σένα, Ζουλιέτ, θα κατακτήσω και την πιο άγρια θάλασσα. Θα τα βάλω με το μεγαλύτερο τέρας. Και θα σου φέρω πίσω το ωραιότερο τριαντάφυλλο που ανθίσες στα μέρη μας. Το ρόδο των νησιών. Και εσύ, καπετάν Σπίθα, τι θα μου φέρεις για τα γενέθλιά μου? Είναι έκπληξη. Υπέροχο, λατρεύω τις εκπλήξεις. Πάρε αυτό το χάρτη και πήγαινε να φέρεις το ρόδο των νησιών προτού σε προφτάσει ο κακομούτσουνος. Ακούστε με! Θα κατήσουμε να μας προσβάλλει ένα άθλιο σκουλίκι. Λίγο κρασί, φίλοι, θα οδηγήσω εγώ. Έχει δίκιο. Εν τω μεταξύ, ο κακομούτσουνος διέσχιζε τις θάλασσες ψάχνοντας το ρόδο. Φυσικά, χωρίς το χάρτη, ο δρόμος ήταν μακρύτερος. Καπετάνιε, ένα εχθρικό πλοίο. Πού να πάρει! Ο καταραμένος Κάπτεν Σπίθας μου κλέψε το χάρτη. Ακολουθήστε το πλοίο! Δεν μπορεί να είναι μακριά. Το βλέπω! Ποιος από εσάς θα μας συνοδεύσει στο νησί? Το λουκάνικό μου, μπρε! Βρε καρχαρία! Μάλιστα. Πρέπει λοιπόν να σκεφτώ κάτι. Δεν μπορούμε να κρατήσουμε κανένα δυο καπετάνιο. Είναι... Τα λουκανικά μου, μπρε! Τζαναμπέτι τσαντάκι, θέλω να εθελοντή να μπει στο δίχτυ. Μην φοβάσαι, καπτό. Μόλις δούμε την ουρά του θα πυροβολήσω εγώ. Έτοιμοι? Κοιτάξτε! Ο Κίκο έφτασε ως το νησί! Ζήτω, ζήτω, ζήτω. Ζήτω! Η σκέψη μετράει, καπετάνιε. Έχω μια ιδέα! Με την καρδιά γεμάτη ελπίδα πάλι, οι πειρατές έφτασαν στο λιμάνι Μερίγκε. Ένα σηκωφόρο ρόλο! Τα ρόλα σου και Χρόνια πολλά, Ζουλιέτ. ένα δόντι καρχαρία είναι τόσο γλυκό! Ήταν ένας τεράστιος καρχαρίας 30 μέτρα. Από εκείνη τη μέρα οι καρχαρίες απέφευγαν το σουρωτήρι και όχι άδικα,